Ωραίο αυτό. Καταγράφω. Το ξέρεις. Άκουσες τη συζήτηση. Άκουσες τη συζήτηση. Ναι, εντάξει. Όχι. Εγώ ή εσύ. Εντάξει. Εντάξει, Με λένε Διονυσία. Και Χριστίνα. Το όνομά μου είναι γραμμένο στο δικό σου. Εντάξει, εγώ. Δεν πειράζει. Άντε, γράφετε κι αυτό. Με το ζόρι έβλεψε τη χάλια που βγαίνει. Ναι, τη χάλια, τέλειο ρο. Και το δικό μου κοίτα το ύψιλο. Το μεγαλύτερο απ' όλα. Πάει να περάσει και το δέλτα. Τι πάει να γωνιέσαι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Τι. Εντάξει. Συνέχεια. Με λένε Διονυσία. Και με πρώτα. Ναι, όχι, πες μόνο για τον αυτό, εγώ για μένα δεν θέλω. Με λένε όταν σου πάμε θα αρχίσεις. Με λένε Διονυσία. Είναι μια οπτασία. Μ' αρέσει ο χορός. Μ' αρέσει ο χορός. Μ' αρέσει η δίσκο. Μ' αρέσει η δίσκο. Μ' αρέσει η δίσκο. Αρχίζουν όλα ξανά, ξανά. Αρχίζουν όλα ξανά, ξανά. Πώς. Συγγνώμη. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι μπλε. Έλα. Μπλε. Μπλε με μοβ και μαύρο. Έλα, τι μας είπες. Δεν το ξέρουν οι άλλοι. Δεν πειράζει. Με Ούτε λένε θέλουμε Διονυσία. Μ' αρέσει... Άμα τη δείτε θα... Άμα με δείτε θα... Σήμα Ειρήνη. Σα καρδούλα. Για τα γόνια μιλάω. Όχι, για τα κορίτσια μιλάω. Πλάκα, έλα, κάνει πλάκα. Με λένε Διονυσία, μένω στην Ελλάδα. Έλα. Δεν μ' αρέσει η φέτα, αλλά μ' αρέσει το τραγούδι. Θα βάλω πεταμένο και ψωμί. Να σου βάλω... Μπακλαβά. Θα σου πάρω μαύρο, μαύρο, μαύρο. Ουα, κοίτα. Θα σου πάρω μπακλαβά. Όχι σε μένα. Το μάτι. Κίτρινο. Το αστέρι θέλει, το αστέρι. Δεν στο βάζω το αστέρι. Όχι εγώ. Σε μένα. Διονυσία. Και το γε, και το ναι. Και για μένα. Έλα, συνεχίζουμε. Με λένε μ' αρέσει η φέτα, δεν μ' αρέσει η φέτα. Δεν μ' αρέσει η φέτα. Φέτα. Άντε με το αγαπημένο σου χρώμα. Δυο, με αστέρι. Τι. Δεν τραγουδάω με τίποτα. Είπες θα πεις κάτι για την αστέρι. Αποκλείεται. Θα πάω εγώ τότε. Όχι, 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 όχι. Η Χριστίνα μένει στην Ελλάδα. Ελλάδα, Ελλάδα. Τρώει βάφλες. Τρως βάφλες. Όχι. Απλά το βάζω. Λοιπόν, θα βάλω και το χ. Σταμάτα, μην πεις τίποτα για μένα. Θα βάλω ένα χ εδώ. Χριστίνα. Ναι. Τι θα αρέσει να βάζει κακές τραγίδες σε μένα. Καλές τραγίδες εκείνη. Καλές τραγίδες εκεί. Διονυσία, υποτίθεται. Παναθηναϊκός είμαι. Τραγίδες εκείνη. Θα μιλώσουμε Παναθηναϊκό. Υποτίθεται τώρα, γιατί έχει τρεις φίλοι. Με λένε Διονυσία. Είναι μια οπτασία. Το κλείνω. Πολλές φορές. Περίμενε. Να το κλείσω τώρα.